μεμβράνη στο Παμπρίζ μπαίνει? Ναι. Είναι παράνομη? Εξαρτάται. Αν μιλάμε για μαύρη μεμβράνη μπροστά, όχι, είναι λάθος και επικίνδυνο. Αν όμως μιλάμε για διάφανη θερμοαποθητική, τότε αλλάζει το παιχνίδι. Μειώνει τη ζέστη, κόβει την αντιλιά, προστατεύει από UV και κυρίως δεν αλλοιώνει την ορατότητα. Άρα αξίζει? Αξίζει μόνο αν γίνει σωστά. Γιατί στο Παμπρίζ δεν παίζουν. Ποιες είναι όμως οι διάφανες θερμοαπορροφητικές μεμβράνες Παμπρίζ? Σίγουρα δεν μιλάμε για φημαία. Μιλάμε για clear, άχρωμες μεμβράνες που έχουν VLT, διαπερατότητα φωτός, από 70 έως 90%. Δηλαδή να περνάει κανονικά το φως. Κόβουν υπέρυθρα ακτινοβολία IR, που σημαίνει λιγότερη ζέστη. Κόβουν 99% UV, που σημαίνει προστασία των ματιών, δέρματος, ταμπλό. Και μειώνουν ελάχιστα την αντιλιά. Όχι όμως την ορατότητα. Συνήθως είναι κεραμικές, πολυστρωματικές και χωρίς μέταλλο, ώστε να μην επηρεάζονται οι αισθητήρες, GPS και κάμερες. Είναι αυτές που στέκονται τεχνικά και πρακτικά για τον Παμπρίζ.